Δημήτριος 3, Λαφτσίδης Δημήτρης 6, Κλεφτάκης Στεφάνης 8, Γιαννόπουλος Δημήτριος 10, Καστανιώτης Γιάννης 11, Καραγιαννίδης Θεόδωρος, με το 13 ο Σίμωβιτς, με το 14 Μανιανάκος Χρήστος, 15 Δεμερούκας Γιώργος, 21 Κάπης Κώστας, 23 Γαβρίλης Σπυρίδων και με το 77 ο Μάνουελ Καλατζή. Αυτές είναι οι δύο συνθέσεις με τις οποίες οι δύο ομάδες κατεβαίνουν στο σημερινό παιχνίδι, στην έναρξη λοιπόν του πρωταθλήματος από πρώτη αγωνιστική National League. Όλα είναι έτοιμα να ξεκινήσει λοιπόν αυτό το παιχνίδι, όπως είπαμε, το οποίο πραγματοποιείται στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο της Πρέβεζας και έχετε την ευκαιρία να το βλέπετε από το κανάλι της Νικόπολης της ομάδας μπάσκετ της Πρέβεζας, μια παραγωγή του On Sport, του αθλητικού καναλιού του On TV. Για αγωνιστικές φωτογραφίες λοιπόν για τις δύο ομάδες. Βλέπουμε την ομάδα των Γαργαλιάνων. Ο κόσμος συνεχίζει να έρχεται στο κλειστό γήπεδο της Πρέβεζας για να παρακολουθήσει αυτό το παιχνίδι, να εμψυχώσει και να στηρίξει την ομάδα της Πρέβεζας. Η αγωνιστική φωτογραφία λοιπόν και για τους παίκτες της Νικόπολης. Η Νικόπολη, η οποία ξεκινά αυτό το πρωτάθλημα με σημαντικές απουσίες. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα πλήρες ρόστερ, 12 παίκτες στο σημερινό παιχνίδι, ανάμεσα τους και δύο παίκτες οι οποίοι αγωνίζονται και στην παιδική ομάδα της Νικόπολης, σύμφωνα πάντα με τους κανονισμούς της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καλοποδοσφαίρισης, και αυτή δεν είναι άλλη από τον Γαρίφαλο Παπαδρέου και τον Αντωνίση Μότλο, οι οποίοι συμμετείχαν και στον αγώνα νίκης της ομάδας Πέδων επί της ομάδας της Αμφιλοχίας. Μια σημαντική νίκη λοιπόν για την ομάδα της Νικόπολης με προπονητή τον Μιχάλη Παπαδρέου. Είναι έτοιμα λοιπόν για να ξεκινήσει αυτό το παιχνίδι. Πρώτη αγωνιστική, όπως είπαμε, στο πρωτάθλημα της National League. Η πρώτη επίθεση είναι για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Αναγωνιστικά θα λέγαμε αυτά τα πρώτα λεπτά. Σε ζώνη η ομάδα της Πρέβεζας. Οι Γαργαλιάνοι ανοίγουν το σκορ με τον Σίμωβιτς να πετυχαίνει το πρώτο καλάθι, 2-0. Για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Βαγενάς σε σούτα 3 πόντων, ευστοχή ο Βαγενάς και κάνει το 3-2 για την ομάδα της Πρέβεζας, που είναι μπροστά στο σκορ με το τρίποντο του Βασίλη Βαγενά. Σούτα 3 πόντων και περνάει μπροστά η ομάδα των Γαργαλιάνων με 5-3 με το εύστοχο σούτα 3 πόντων από τον Χρήστο Δαμιανάκο. Και η Νικόπολη κατεβάζει την μπάλα με τον Σιπιτάνο, νέο απόκτημα φέτος για την ομάδα της Πρέβεζας. Πάρα πολλοί νέοι παίκτες, όπως και ο Βασίλης Βαγενάς, που θα πάρει το rebound, θα κερδίσει και το foul. Με μπάλα θα επαναφέρει ο Ντίνος Τσιτσόνης, ο αρχηγός της Νικόπολης. Με δυσκολία ο Νίκας θα συγκρατήσει την μπάλα. Σιπιτάνος θα κάνει το λάθος, θα χάσει την μπάλα και γρήγορα επίθεση από τους Γαργαλιάνους. Ωστόσο ο Ντίνος Τσιτσόνης θα κάνει το φάουλ και θα σταματήσει το χρονόμετρο για να επαναφέρουν με τον Καλαντζή
φιλοξενούμενοι να δώσουν συνέχεια στο παιχνίδι. Σίμοβιτς. Το σκορ είναι πάντα 5-3 για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Σούτα 3 πόντων αστοχή. Ο Δαμιανάκος στο rebound του Βαγγενάς γρήγορα για τον Σιπιτάνο. Σιπιτάνος πάλι μόνος του, ακόμα ένα λάθος από τον Σιπιτάνο. Με τους Γαργαλιάνους να πετυχαίνουν το καλάθι και να κάνουν το σκορ 7-3 με τον Καλατζή. Νίκας αστοχή σε σούτα 3 πόντων. Το rebound για τους Γαργαλιάνους. Ένα εύκολο καλάθι. Το σκορ 9-3. Πάλι στην επίθεση η ομάδα των Γαργαλιάνων. Έχουν γυρίσει οι παίκτες του Σπύρου Πολίτη. Σιβιτάνος στο rebound. Διακοπή με φάουλ. Ο playmaker της Νικόπολης. Θα αφήσει για τον Τσιτσόνη. Δόνος, Σιπιτάνος. Νίκας. Τσιτσόνης. Μακρινό σούτ 3 πόντων ευστοχή. Ευστοχή και μειώνει ο Ντίνος Τσιτσόνης σε 6-9. Πάντα μπροστά η ομάδα των Γαργαλιάνων. Νίκας δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα. Δεν μπορούν όμως να ευστοχήσουν και οι παίκτες των Γαργαλιάνων. Τσιτσόνης θα κατεβάσει την μπάλα, θα δώσει για τον Σιπιτάνο. Σιπιτάνος προσπαθεί να οργανώσει το παιχνίδι της Νικόπολης. Ο Νίκας αφήσει για τον Τσιτσόνη. Τσιτσόνης, βοήθεια και του Νίκα. Σιπιτάνος μόνος του με ταχύτητα δεν μπορεί να ευστοχήσει. Νίκας θα πάρει το rebound, το αστοχή όμως και ο ίδιος. Οι Γαργαλιάνοι στην αντεπίθεση. Σούτα 3 πόντων, άστοχη. Ο Βαγγενάς με τη βοήθεια του Σιπιτάνου κερδίζουν το rebound. Σιπιτάνος απέναντι για τον Τσιτσόνη. Αστοχή ο Τσιτσόνης σε σούτ 3 πόντων. Το σκορ πάντα στο 6-9. Η ομάδα των Γαργαλιάνων με τον Καλατζή τώρα. Μπαλά είναι για την Νικόπολη, έχει πατήσει στην εξωτερική γραμμή του γηπέδου ο Καλατζής. Έτσι λοιπόν η Νικόπολη θα έχει το δικαίωμα να ξεκινήσει μια επίθεση από την αρχή. Σιπιτάνος. Πίσω Κλεφτάκης, θα δώσει για τον Ανδρώνο. Τσιτσόνης. Σιπιτάνος και πάλι θα βγει από τα σκριν. Σιπιτάνος πάει μόνος του, σταματά για τον Τσιτσόνη που δεν, για τον Βαγγενά με συγχωρείτε, που δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι. Σούτα 3 πόντων, άστοχο από τον Σίμοβιτς. Η μπάλα όμως και πάλι στα χέρια των παιχτών των Γαργαλιάνων. Πάρα πολλά rebound, τελικά ο Τσιτσόνης θα κερδίσει την μπάλα. Αλλά για την Νικόπολη ο Τσιτσόνης θα έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή.
6-9 για τους Γαργαλιάνους παραμένει. Ευστοχή ο Ντίνος Τσιτσόνης, θα μειώσει, θα κάνει το 7-9. Η μπάλα είναι για την Νικόπολη. Ο Ντίνος Τσιτσόνης λοιπόν θα επαναφέρει για τον Σιμιτάνο. Η Νικόπολη που θέλει να ξεκινήσει με το δεξί της υποχρεώσεις της στην National League 2. Σιμιτάνος, ένα μακρινό σουτ 3 πόντων αστοχή. Στο rebound οι παίκτες των Γαργαλιάνων. Αργά τώρα προσπαθούν να οργανώσουν σωστά το παιχνίδι τους και θα πετύχουν το καλάθι. Θα κάνουν το σκορ 11-7. Σίμοβιτς. Ένα δύσκολο καλάθι προσπάθησαν να πετύχουν. Και ο Σίμοβιτς τώρα θα πετύχει το καλάθι, θα κάνει το 13-7. Και ένα γρήγορο time out για τον Σπύρο Πολίτη, βλέποντας την ομάδα των Γαργαλιάνων ήδη να έχει πάρει προβάδισμα στο σκορ με 6 πόντους, 13-7. Με τους 4 τελευταίους πόντους του Σίμοβιτς. 6 από τους 13 έχει πετύχει μέχρι στιγμής ο παίκτης των Γαργαλιάνων. Ο κόσμος συνεχίζει να έρχεται στις κερκίδες του κλειστού γυμναστηρίου της Πρέβεζας. Για την Νικόπολη η επαναφορά της μπάλας από τον Δόνο για τον Σιπιτάνο. Μαρκαρίσματα μέσα στην ρακέτα. Δόνος κάνει την προσποίηση. Δόνος θα γυρίσει, θα δώσει για τον Νίκα. Στοχή ο Νίκας. Στο rebound η ομάδα των Γαργαλιάνων. Το 13-7 παραμένει. Έχουμε φάουλ χαμηλά που κερδίζει ο Σίμοβιτς. Συγγνώμη, ο Δαμιανάκος είναι αυτός που κερδίζει το φάουλ για την ομάδα των Γαργαλιάνων, που έχουν και στην κατοχή τους την μπάλα. Προσποιήσεις, θα κόψει ο Σιπιτάνος. Η μπάλα και πάλι όμως στους Γαργαλιάνους. Ένα μακρινό σούτα, ευστοχή, σούτα 3 πόντων. (16-7) από τον Καλατζή το σούτ αυτό. Σιπιτάνος προσπαθεί να ανταποδώσει. Ευστοχή ο Σιπιτάνος. Θα μειώσει σε 10-16. Καλατζής θα βγάλει έξω. Οι προσποιήσεις, το σούτ. Υπάρχει όμως φάουλ από τον Νίκα, ο
οποίος συνεχίζει να διαμαρτύρεται στους διαιτητές για αυτή την υπόδειξη του φάουλ. 10-16 το σκορ. Η κατοχή στην ομάδα των Γαργαλιάνων. Σίμοβιτς. Θα περάσει ο Σίμοβιτς. Δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι. Παλεύει να πετύχει, να πάρει το επιθετικό rebound. Η μπάλα είναι για τους Γαργαλιάνους και θα επαναφέρει ο Καλατζής. Σίμοβιτς θα γυρίσει. Ο Δόνος θα δώσει για τον Σιπιτάνο. Μακρινό σούτ εκεί από τον Δόνο, αστοχή. Κρατάει την μπάλα ο Σίμοβιτς. Όμορφη κίνηση. Σιπιτάνος θα τρέξει την ομάδα της Πρέβεζας που βρίσκεται πίσω στο σκορ. Τσιτσόνης προσπαθεί να πετύχει το τρίποντο, δεν τα καταφέρνει. Οι Γαργαλιάνοι τώρα στην επίθεση προηγούνται με 6 πόντους διαφορά. Προσποιήσεις θα σηκωθεί και θα κάνει το 18-10 ο Καστανιώτης. Το rebound για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Θα βγουν γρήγορα στην αντεπίθεση. Καστανιώτης δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι. Διαμαρτύρεται κιόλας τους διαιτητές για την υπόδειξη αυτή. 18-10 το σκορ, η διαφορά στους 8, η μεγαλύτερη μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Θα επαναφέρει ο Γιάννης Κασκάνης που πέρασε στον αγώνα. Σιπιτάνος. Μόνος του Σιπιτάνος θα πετύχει ένα όμορφο καλάθι. Θα κάνει το 12-18. Φάουλ εκεί τώρα που κερδίζει η ομάδα των Γαργαλιάνων. Νομίζω θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Όχι. Θα είναι απ' έξω η μπάλα. Επαναφορά απ' έξω. Καλαντζής πιέζεται από τον Σιπιτάνο. Καλαντζής θα επιχειρήσει μόνος του. Θα πάρει το φάουλ. Και νομίζω τώρα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Όντως το δείχνουν και οι διαιτητές. Ο Μάνουελ Καλατζή 2 ελεύθερες βολές. Με το σκορ μέχρι στιγμής στο 12-18. Για να δούμε αν θα ευστοχίσει την πρώτη. Ευστοχή. Κάνει το 19-12. Και τώρα το 12-20. Λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Βρίσκει την ομάδα των Γαργαλιάνων να προηγούνται με 8 πόντους. 20-12. Μικρές ανάσες για τους παίκτες των δύο ομάδων. Μικρή ανάσα και για εμάς. Και επιστρέφουμε σε λίγο.
Επιστρέψαμε και πάλι στο ΔΑΚ για την έναρξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Σκορ πρώτου δεκαλέπτου 20 για τους Γαργαλιάνους, 12 για την Νικόπολη. Πρώτη αγωνιστική του πρωταθλήματος της National League 2. Η Νικόπολη λοιπόν ως νεοφώτιστη θέλει να πάρει το θετικό αποτέλεσμα. Σιπιτάνος. Μακρινό σούτ, αστοχή. Στο rebound είναι ο Καλατζής. Νικόπολη έχει επιστρέψει. Καλατζής και πάλι από τους πιο δραστήριους παίκτες των Γαργαλιάνων στο πρώτο δεκάλεπτο. Καλατζής σούτ 3 πόντων, αστοχή. Σιπιτάνος ήταν εκεί, πήρε το αμυντικό rebound και θα τρέξει μόνος του. Κασκάνης για τον Δόνο. Χρήστου έξω για τον Σιπιτάνο. Σιπιτάνος σούτ 2 πόντων, αστοχή. Οι Γαργαλιάνοι πάντα μπροστά στο σκορ με 20-12, 8 πόντους διαφορά. Εξαιρετική πάσα και το κάρφωμα. Όμως δεν μετράει το καλάθι. Από τον Καστανιώτη. Επαναφορά της μπάλας για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Ο Χρήστος στο rebound. Κατεβάσει μόνος του. Κασκάνης. Σιπιτάνος. Άστοχο το σουτ από τον Σεραφείμ Παπαδημητρίου. Σουτ 3 πόντων ήταν. Ο Σπύρος Πολίτης θα λέει εκεί με τον Μιχάλη Παπαμιχαήλ. Οι Γαργαλιάνοι θα πετύχουν τον 22ο πόντο με τον Καστανιώτη. Σιπιτάνος δεν μπορεί να μειώσει. Χρήστος στο επιθετικό. Και θα κερδίσει το φάουλ ο παίκτης της Νικόπολης. Επαναφορά. Κασκάνης. Σκριν από τον Χρήστου. Κασκάνης. Μακρινό σούτ 3 πόντων, αστοχή. Στο αμυντικό rebound η ομάδα των Γαργαλιάνων. Γρήγορα στο σούτ 3 πόντων, εύστοχο. Το σκορ 25-12. Το τρίποντο ήταν από τον Γιαννόπουλο. Διαφορά στους 13. Καλάθι και φάουλ για τον Ζολότα, τον Μάριο Ζολότα. Η Νικόπολη θα μειώσει 14-25 και δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή από τον παίκτη της Νικόπολης.
Αστοχή, παραμένει το 14-25, διαφορά στους 11. Με πλάτη στο καλάθι. Πετυχαίνει το καλάθι. Ο Καστανιώτης, γίνεται το 27. 14, διαφορά στους 13. Ο Παπαδημητρίου θα κερδίσει το φάουλ από τον Καστανιώτη. Επαναφορά της μπάλας για την Νικόπολη από τον Τσιτσόνη για τον Κασκάνη. Το καλάθι από τον Χρήστου θα μειώσει 16-27. Ο σέντερφορ της Νικόπολης. Με ύψος 2 μέτρων και 2 εκατοστών. Σούτα 3 πόντων, αστοχή. Ο Τσιτσόνης στο rebound. Γρήγορα για τον Κασκάνη. Η Νικόπολη προσπαθεί να κάνει γρήγορες επιθέσεις, να μειώσει το σκορ. Δεν μπορεί εδώ να τα καταφέρει ο Ζολότας. Ο Χρήστου θα κάνει το φάουλ. Το 16-27 για τους Γαργαλιάνους παραμένει. Πάντα στο δεύτερο δεκάλεπτο βρισκόμαστε. Σε μαγνητοσκοπημένη μετάδοση από το Νικόπολη BC TV. Μια παραγωγή του On Sport, του αθλητικού καναλιού του On TV. Ντεμερούκας θα επαναφέρει. Για τον Καστανιώτη. Καλατζής, Καστανιώτης. Θα πάρει το φάουλ εκεί από τον Χρήστου. Πάει στις βολές. Αστοχή στην πρώτη. Έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή ακόμη. Ο Γιάννης Καστανιώτης. Ευστοχή στην δεύτερη. Το σκορ 28-16, διαφορά στους 12, πάντα σε διψήφιο αριθμό πόντων η διαφορά. Βαγενάς τώρα. Θα βγει από τα screen ο Κασκάνης. Θα μειώσει ο Παπαδημητρίου για την Νικόπολη. Θα κάνει το 18-28. Η ομάδα των Γαργαλιάνων κρατά μια διαφορά ασφαλείας 10 πόντων. Καστανιώτης. Υπάρχει φάουλ που έχουν δείξει οι διαιτητές. Ο Βαγενάς είναι αυτός που έκανε το φάουλ. Καστανιώτης σε 2 ελεύθερες βολές. Αστοχή στην πρώτη. Έχει μία στις 3. Μία ακόμη βολή για τον Γιάννη Καστανιώτη.
Αστοχή και στην δεύτερη. Βαγενάς με την δεύτερη προσπάθεια θα πάρει το αμυντικό rebound. Τσιτσόνης αστοχή σε σούτ 3 πόντων. Παπαδημητρίου στο rebound. Βαγενάς. Το καλάθι για την Νικόπολη που μειώνει σε 20-28 με τον Μάριο Ζολότα. Η διαφορά έπεσε από τους 10 στους 8. Εύκολο καλάθι. 30-20 από τον Καλατζή. Βαγενάς τώρα. Θα βγει ο Κασκάνης. Για τον Τσιτσόνη. Κασκάνης γρήγορα σούτ 3 πόντων. Άστοχος ο Γιάννης Κασκάνης μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Είναι χωρίς πόντους. Κασκάνης αφήνει για τον Τσιτσόνη. Και πάλι Κασκάνης. Ζητάει την μπάλα ο Βαγενάς. Είναι με πλάτη στο καλάθι. Βαγενάς διεκδίκηση δίνει. Η μπάλα είναι για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Με πάρα πολλά λάθη η ομάδα της Πρέβεζας. Και στο δεύτερο δεκάλεπτο. Μπάλα θα επαναφέρει ο Καραγιαννίδης για τους Γαργαλιάνους. Κάτι λένε οι διαιτητές στην γραμματεία. Υπάρχει κάποια καθυστέρηση. Το παιχνίδι έχει σταματήσει. Ο Καραγιαννίδης περιμένει και τώρα θα επαναφέρει την μπάλα για τους Γαργαλιάνους. Καλατζή. Πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα. Ο Βαγενάς στο αμυντικό rebound θα αφήσει για τον Σιπιτάνο. Το σκορ πάντα στο 20-30. Οι Γαργαλιάνοι προηγούνται και η Νικόπολη προσπαθεί να μειώσει το σκορ. Βαγενάς θα γυρίσει, αστοχή, δεν έχει καλή ισορροπία στο σώμα. Καλατζή. Σιμπιτάνο στο αμυντικό rebound, θα τρέξει μόνος του την μπάλα. Σιμπιτάνος θα μπερδευτεί. Θα βγάλει έξω για τον Τσιτσόνη. Σούτα 3 πόντων, αστοχή. Βαγενάς θα διεκδικήσει το επιθετικό. Θα κερδίσει το φάουλ ο Βασίλης Βαγενάς. Το 20-30 παραμένει. Τσιτσόνης. Για τον Νίκα και τώρα και πάλι Τσιτσόνης. Αφήνει για τον Σιπιτάνο. Προσπαθούν να τρέξουν. Βαγενάς σούτα 3 πόντων, ευστοχή ο Βασίλης Βαγενάς και θα μειώσει το σκορ. Θα κάνει το 23-30. Η Νικόπολη μειώνει στους 7 μετά από πάρα πολύ ώρα. Σιπιτάνος. Τη βοήθεια και του Πουτόπουλου. Νίκας.
Θα κρατήσει την μπάλα. Τσιτσόνης. Βαγενάς για τον Νίκα. Θα πετύχει το καλάθι. Ο Κώστας Νίκας θα μειώσει ακόμη περισσότερο η Νικόπολη. 25-30. Και θα έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή ο Κώστας Νίκας, πλησιάζοντας στην ολοκλήρωση και του δεύτερου δεκαλέπτου. Με τους Καργαλιάνους πάντα να βρίσκονται μπροστά στο σκορ, με την διαφορά να έχει φτάσει ακόμα και τους 14 πόντους. Νίκας. Αστοχή, είδατε τι παιχνίδι του έκανε η μπάλα. Προσπάθησε να πετύχει ένα έμεσο τρίποντο. Το 25-30 παραμένει. Η μπάλα στην κατοχή για τους Καργαλιάνους. Ούτε 3 πόντων, πολύ μακρινό. Η μπάλα είναι για την Νικόπολη, από ό,τι δείχνουν οι διαιτητές. Και πάμε σε time out και επιστρέφουμε σε λίγο. Το time out ολοκληρώθηκε. 25-30 το σκορ. Προηγείται πάντα η ομάδα των Γαργαλιάνων. Η Νικόπολη θέλει να μειώσει κι άλλο την διαφορά, φτάνοντας στο κλείσιμο του ημιχρόνου. Σιπιτάνος κλείνεται εκεί από τον Κλεφτάκη που τον ακολουθήσει όλο το γήπεδο. Τσιτσόνης με τη βοήθεια του Βαγενά. Ο Τσιτσόνης θα κάνει όμως το λάθος. Ο Βαγενάς θα κόψει προς στιγμήν. Έρχεται ο Βαγενάς όμως και κόβει με ένα υπέροχο κόψιμο τον παίκτη των Γαργαλιάνων. Πρέπει να είναι ο Γαβρίλης, ο οποίος προσπάθησε να καρφώσει. Ο Βαγενάς λοιπόν βρέθηκε εκεί στην πορεία της μπάλας και τον σταμάτησε. Παραμένει το 25-30. Οι Γαργαλιάνοι όμως συνεχίζουν να πιέζουν. Φάουλ που θα κάνει τώρα ο Μπουτόπουλος, ο Σπύρος Μπουτόπουλος, που επέστρεψε και πάλι στην ομάδα της Πρέβεζας, στην Νικόπολη. Ο Σίμοβιτς είναι αυτός που βρίσκεται στην γραμμή των ελευθερών βολών. Αστοχή στην πρώτη. Το 25-30 παραμένει. Ευστοχή στην δεύτερη. 25-31. Σιπιτάνος πάντα υπό την πίεση του Κλεφτάκη. Βαγενάς πίνει για τον Τσιτσόνη και πάλι Σιπιτάνος. Σιπιτάνος έξω για τον Βαγενά. Θα κοπεί ο Βαγενάς. Καθαρό κόψιμο. Και έχουμε το κάρφωμα. Όχι! Δεν μπορεί να καρφώσει.
Ωστόσο έρχεται να βοηθήσει ο Κάπης για να κάνει το 33-25 για τους Γαργαλιάνους. Ο Δαμιανάκος, αν δεν κάνω λάθος, ήταν αυτός που προσπάθησε να καρφώσει την μπάλα. Δεν ξέρω τι έχουν δείξει οι διαιτητές. Βλέπω τον Τσιτσόνη να συνομιλεί. Μία ελεύθερη βολή. Είναι ο Μάνουελ Καλατζή. Ευστοχή στην ελεύθερη βολή. Κάνει το σκορ 34. 25 διαφορά στους 9. Λίγα δευτερόλεπτα για την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Και πάλι μία διακοπή. Σε νεκρό χρόνο λοιπόν, σχεδόν, ...25-34, 25 για την Νικόπολη, 34 για τους Γαργαλιάνους. Πρώτη αγωνιστική της National League 2. Αγώνας που παρακολουθείτε από το κανάλι Νικόπολη BC TV. Μια παραγωγή του On Sport, του αθλητικού καναλιού του On TV. Time λοιπόν που ζήτησε ο Σπύρος Πολίτης. Ο κόσμος συνεχίζει να φωνάζει, να χειροκροτεί υπέρ της Νικόπολης. Πάρα πολλά νέα παιδιά βρίσκονται εδώ. Όπως ήταν και στον αγώνα των παιδών, με αντίπαλο την ομάδα της Αμφιλοχίας. Δεν ξέρω γιατί υπάρχει αυτή η διακοπή. Προσπαθούμε και εμείς να ενημερωθούμε.
υπήρξε κάποιο πρόβλημα με το φύλλο αγώνα. Ένα τεχνικό πρόβλημα στην εφαρμογή του φύλλου αγώνα. Είναι ηλεκτρονικά τα φύλλα του αγώνα κάθε παιχνιδιού. Υπήρξε κάποιο πρόβλημα λοιπόν με την εφαρμογή της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης. Γι' αυτό και υπήρξε αυτή η καθυστέρηση. Πιστεύουμε ότι διορθώθηκε. Σιπιτάνος 25-34. Σούτα 3 πόντων, άστοχο. Ο Βαγενάς προσπαθεί να πάρει το rebound. Μακρινό σούτ, λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Στέλνει στα αποδυτήρια τις δύο ομάδες, με την ομάδα των Γαργαλιάνων να έχει 34 και η Νικόπολη 25. Αυτά λοιπόν για το πρώτο ημίχρονο. Με τις όποιες καθυστερήσεις και προβλήματα θα τα πούμε και πάλι σε λίγο. Επιστρέψαμε και πάλι στο κλειστό γυμναστήριο της Πρέβεζας για το τρίτο δεκάλεπτο. Σκόρ ημιχρόνου 34 Γαργαλιάνοι, 25 Νικόπολη, με τον Τσιτσόνη να επαναφέρει. Για τον Σιπιτάνο. Δυνατά στο rebound εκεί ο Καστανιώτης. Γαργαλιάνη στην επίθεση. Θα πετύχουν ένα δύσκολο καλάθι με τον Σίμοβιτς. Θα κάνουν το σκορ 36-25. Σιπιτάνος βρίσκει τον Νίκα. Ο Νίκας θα μειώσει 27-36.
Σίμοβιτς. Μακρινό σούτ 3 πόντων, αστοχή. Νίκας στο rebound. Για τον Σιπιτάνο γρήγορα και η Νικόπολη προσπαθεί να μειώσει ακόμα περισσότερο το σκορ. Ο Βαγενάς θα έχει μία πτώση. Ζητάνε κάποιο φάουλ εκεί. Να δούμε τι θα δείξουν οι διαιτητές. Τελικά υπάρχει φάουλ πάνω στον Βαγενά. Επαναφέρει ο Τσιτσόνης για την Νικόπολη. Τσιτσόνης για τον ξεμαρκάριστο Νίκα. Νίκας για τον Τσιτσόνη. Νίκας και πάλι. Σούτα 3 πόντων από τον Κώστα Νίκα. Άστοχο. Για να δούμε τώρα. Οι Γαργαλιάνοι τα καταφέρνουν. Πετυχαίνουν το τρίποντο. 39-27. Με τον Γαβρίλη. Διαφορά στους 12. Σιπιτάνος δεν μπορεί να πετύχει το καλάθι. Έρχεται ο Νίκας να πάρει το rebound. Βαγενάς, Σιπιτάνος, ευστοχή. Ο Σιπιτάνος για να κάνει το 30-39. Το εύστοχο σούτ 3 πόντων από τον Σιπιτάνο. Ο Τσιτσόνης θα κόψει κανονικά την μπάλα. Ωστόσο η κατοχή είναι για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Ευστοχούν στο τρίποντο. Ο Σπύρος Πολίτης δεν το πιστεύει αυτό. Φυσικά ένα δύσκολο τρίποντο. 30-42. 30-42 από τον Γαβρίλη. Το δεύτερο τρίποντο του Γαβρίλη. Ανταποδίδει όμως ο Κώστας Νίκας. 33-42. Οι Γαργαλιάνοι συνεχίζουν να προηγούνται στο σκορ. Σουτ και πάλι 3 πόντων. Άστοχο. Ο Νίκας θα πάρει ένα εύκολο rebound. Θα δώσει γρήγορα για τον Τσιτσόνη. Τσιτσόνης θα βγει από τα μαρκαρίσματα. Θα κερδίσει το φάουλ όμως από τον Καλατζή. Το 33-42 παραμένει. Τσιτσόνης θα επαναφέρει και πάλι για τον Σιπιτάνο. Πάει μόνος του, Σιπιτάνος, αστοχή. Ζητάει φάουλ ο παίκτης της Νικόπολης. Οι διαιτές δίνουν συνέχεια στο παιχνίδι. Το κόψιμο και του Βαγενά, το καλάθι θα μετρήσει όμως. Και θα γίνει το 44 για τους Γαργαλιάνους από τον Καστανιώτη. Σιπιτάνος, Βαγενάς. Σιπιτάνος και πάλι. Μπερδεύονται λίγο οι παίκτες της Νικόπολης. Καστανιώτης θα κρατήσει την μπάλα. Θέλει να πάει σε μια οργανωμένη επίθεση η ομάδα των Γαργαλιάνων. 33-44 διαφορά στους 11. Σιπιτάνος προσπάθησε να κλέψει. Σούτα 3 πόντων. Νίκας στο rebound. Σιπιτάνος θα κοπεί με φάουλ. Το 33-44 και η διαφορά των 11 παραμένει για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Ο Σπύρος Πολίτης κάτι ζητάει εκεί από τους διαιτητές. Τσιτσόνης επαναφέρει.
Σιπιτάνος. Νίκας. Για τον Σιπιτάνο. Βαγενάς θα κρατήσει την μπάλα για τον Τσιτσόνι, σουτ 3 πόντων, αστοχή. Ο Νίκας θα ξαναδώσει και πάλι νέα επίθεση στην Νικόπολη. Σιπιτάνος. Το λάθος όμως από τον Ζολότα, δεν μπορεί να κρατήσει την μπάλα. Επίθεση για τους Γαργαλιάνους με το σκορ στο 33-44, πάντα υπέρ τους. Γρήγορες εναλλαγές της μπάλας. Μακρινό σούτ 3 πόντων. Ευστοχούν με τον Καλατζή. 47-33 η διαφορά στους 14. Στη μέγιστη διαφορά για την ομάδα των Γαργαλιάνων. Να δούμε πώς μπορεί να απαντήσει. Νίκας. Και δίνει την δική του απάντηση ο Κώστας Νίκας. 36-47. Με τον Κώστα Νίκα να πετυχαίνει ένα τρίποντο ακόμη. Ζολότα στο rebound, αφήνει για τον Τσιτσόνι, αυτός για τον Σιπιτάνο. Τσιτσόνις αστοχή στο σούτ 3 πόντων. Καλατζή. Θα κόψει εξαιρετικά εκεί ο Νίκας. Ο Σιπιτάνος θα κάνει λάθος στην επαναφορά. Μπάλα είναι για τους Γαργαλιάνους. ...36-47 η διαφορά πάντα σε διψήφιο αριθμό. Μαγνητοσκοπημένη μετάδοση από το κανάλι της Νικόπολης, Νικόπολη BC. Μακρινό σου 3 πόντων άστοχο. Ο Βαγενάς στο rebound αφήνει για τον Σιπιτάνο. Πάντα στο τρίτο δεκάλεπτο βρισκόμαστε. Μπουτόπουλος θα αφήσει για τον Νίκα, θα κερδίσει το φάουλ ο Κώστας Νίκας από τον Καραγιαννίδη. Ο Νίκας θα επαναφέρει. Σιπιτάνος. Το καλάθι για την Νικόπολη που θα μειώσει σε 38-47 από τον Μπουτόπουλο. Υπάρχει φάουλ εκεί, 2 ελεύθερες βολές, μετράει το καλάθι. Και μία ελεύθερη βολή. 49-38. ...50-38... Σιπιτάνος θα βγάλει έξω για τον Παπαδημητρίου, είναι άστοχος.
μακρινό σουτ 3 πόντων. Αλλά για την Νικόπολη 38-50. Ο Αγιανάς αφήνει για τον Σιπιτάνο. Και αυτός για τον Δόνο. Σιπιτάνος μόνος του, δεν μπορεί, θα κερδίσει το φάουλ. Ο Θανάσης Σιπιτάνος. 2 ελεύθερες βολές για τον παίκτη της Νικόπολης. Θα κάνει το 39-50. Μία βολή ακόμη. 40-50. Η διαφορά στους 10. Οι Γαργαλιάνοι συνεχίζουν να προηγούνται. Πάντα σε διψήφιο αριθμό. Η διαφορά, θυμίζω, έφτασε μέχρι και τους 14 πόντους. 2 ελεύθερες βολές. Το φάουλ που κέρδισε ο Κάπης, ο σέντερφορ των Γαργαλιάνων. «40-52» με τις 2 ελεύθερες βολές εύστοχες από τον Κάπη. Διαφορά στους 12. Φτάνουμε στο κλείσιμο και του τρίτου δεκαλέπτου. Σιπιτάνος για την Νικόπολη. Παπαδημητρίου για τον Δόνο, μακρινό σούτ, αστοχή. Για να δούμε αυτή την επίθεση, δεν θα προλάβει ο Καδατζής. Το 40-52 παραμένει. Η Νικόπολη στην επίθεση. Με τον Ασιπιτάνο. Δόνος μόνος του. Μπουτόπουλος, Σιπιτάνος, σούτα 3 πόντων μακρινό. Μπάλα είναι για τους Γαργαλιάνους. Θα αφήσει ο Γαβρίλης να κυλήσει μπάλα εκτός. Θα επαναφέρει ο ίδιος. Η μπάλα για τους Γαργαλιάνους. Μένουν ελάχιστα δευτερόλεπτα για να ολοκληρωθεί το τρίτο δεκάλεπτο. Γαβρίλης, ευστοχή, είναι σούτα 2 πόντων. 54-40. Ολοκληρώνεται το τρίτο δεκάλεπτο. Με την Νικόπολη να βρίσκεται πάντα πίσω στο σκορ. Και αυτή τη στιγμή να βρίσκεται πίσω με 14 πόντους διαφορά.
Όλα είναι έτοιμα για την έναρξη του τέταρτου δεκαλέπτου. Το σκορ 40-54. Η Νικόπολη πάντα πίσω στο σκορ, με αρκετά λάθη από τους παίκτες του Σπύρου Πολίτη. Σιμπιτάνος θα κατεβάσει. Ο Χρήστου θα κάνει το screen. Κασκάνης. Άστοχο σουτ από τον Παπαδημητρίου. Μπάλα στα πόδια του Χρήστου. Έξυπνα εκεί από τον Κάπη. Η μπάλα για τους Γαργαλιάνους. Αστοχή ο Καστανιώτης. Σιπιτάνος. Κασκάνης σούτα 3 πόντων, άστοχος. Στο rebound οι παίκτες των Γαργαλιάνων. Το time out ολοκληρώθηκε. Οι φιλοξενούμενοι προηγούνται με 54-40. Ο Σιμπιτάνος θα πιέσει, θα κάνει το φάουλ. Νέα επίθεση για τους Γαργαλιάνους. Παιχνίδι σταματά, φάουλ που έχει κάνει ο Γιάννης Κασκάνης. Ο Δόνος τώρα θα κερδίσει το φάουλ για την ομάδα της Νικόπολης. Το σκορ έχει κολλήσει εδώ και αρκετή ώρα στο 40-54.
Σιπιτάνος θα κατεβάσει. Θα τρέξει γρήγορα. Θα γίνει το λάθος. Εξαιρετική πάσα. Ο Καλατζή θα πετύχει το καλάθι. Θα κάνει το 56. 40 η διαφορά στους 16. Γρήγορα time out για τον Σπύρο Πολίτη. Το time out ολοκληρώθηκε. 40-56 η μέγιστη διαφορά ανάμεσα στις δύο ομάδες. Παίκτες της Νικόπολης τώρα θα μπουν στο παρκέ. Να δούμε τι οδηγίες έδωσε ο Σπύρος Πολίτης και κατά πόσο μπορεί η Νικόπολη να μειώσει την διαφορά των 16 πόντων. Ένα εύκολο καλάθι. Διαφορά στους 18, 40-58. Από τον Γαβρίλη ήταν. Ο Νίκας ευστοχή δίνει μια απάντηση με το σούτ 3 πόντων. Μετά από αρκετή ώρα η Νικόπολη βρίσκει στόχο με τον Κώστα Νίκα. Ο Χρήστου θα κόψει καθαρά. Σιπιτάνος Χρήστου και πάλι κόψιμο καθαρό. Όμως τώρα θα δώσει το φάουλ που κάνει ο Σιπιτάνος, όπως δείχνουν οι διαιτητές. Ένα εύκολο καλάθι από τον Κάπη για να κάνει το 60-43. Κασκάνης, Σιπιτάνος, Νίκας είναι άστοχος τώρα. Ο Δόνος θα πιέσει στο rebound του Χρήστου. Δόνος πάει μόνος του, πετυχαίνει το καλάθι, θα κερδίσει και το φάουλ. Θα κάνει το 45-60 ο Αλέξανδρος Δόνος και έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή. Ευστοχή. 46-60 η Νικόπολη μειώνει στους 14 με τον Αλέξανδρο Δόνο και αυτό το έμεσο τρίποντο. Νικόπολη πιέζει με τον Σιπιτάνο εδώ. Σιπιτάνος θα βοηθήσει τον Δόνο και ο Δόνος θα δώσει γρήγορα για τον Σιπιτάνο. Θα κάνει όμως το λάθος ο Σιπιτάνος και θα δώσει δικαίωμα για μια επίθεση στην ομάδα των Γαργαλιάνων με τον Δόνο να κάνει
το φάουλ στον Καστανιώτη. Και θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Ο παίκτης των Γαργαλιάνων. Αστοχή στην πρώτη. Ευστοχή όμως στην δεύτερη. 61-46 διαφορά στους 15. Σιπιτάνος για τον Δόνο. Χρήστου. Θα βγάλει έξω. Κασκάνης, Σιπιτάνος. Μπάλα για τους Γαργαλιάνους. Πολλά λάθη από τους παίκτες του Σπύρου Πολίτη. Βιαστικές κινήσεις. Κάποια διακοπή και πάλι. Με πολλά προβλήματα το φιλοαγώνα, το ηλεκτρονικό φιλοαγώνα. Το παιχνίδι συνεχίζεται. 46 Νικόπολη, 61 Γαργαλιάνη. Μαγνητοσκοπημένη μετάδοση από το κανάλι της Νικόπολης στο YouTube, το Νικόπολη PC. Μια παραγωγή του On Sport, του αθλητικού καναλιού του On TV. Σε περιγραφή του Γιάννη Βασιλιάδη. Σουτ 3 πόντων εύστοχο. 46-64. Από τον Καλατζή το σούτ 3 πόντων. Νίκας αφήσει για τον Σιπιτάνο. Αγενάς, Νίκας, σούτ 3 πόντων, ευστοχή ο Νίκας. Δίνει τη δική του απάντηση. 49-64. Γαργαλιάνοι ωστόσο πάντα προηγούνται στο σκορ με 15 πόντους τώρα. Νίκας θα πάρει το rebound για τον Σιπιτάνο γρήγορα. Βαγενάς, Τσιτσόνη συγγνώμη. Ζητούν αντιαθλητικό φάουλ. Πάμε σε time που ζήτησε ο Σπύρος Πολίτης και επιστρέφουμε και πάλι σε λίγο. Οι Γαργαλιάνοι επέστρεψαν, περιμένουμε την Νικόπολη. 49-64. Στο τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο βρισκόμαστε. Παιχνίδι για την πρώτη αγωνιστική της National League 2.
με την νεοφώτιστη ομάδα της Πρέβεζα στην Νικόπολη να αντιμετωπίζει την ομάδα των Γαργαλιάνων. Συμπιτάνος. Δόνος. Πάει μόνος του. Κάνει το λάθος. Τσιτσόνης διεκδικεί. Διεκδίκησε η μπάλα. Για τον Ντίνο Τσιτσόνη. Κατοχή για την Νικόπολη. Ο Τσιτσόνης θα επαναφέρει. Βαγενάς. Πάει μόνος του. Υπάρχει φάουλ εκεί. Για να δούμε τι θα δείξουν οι διαιτητές, αν θα δείξουν βολές ή μπάλα απ' έξω. Είναι απ' έξω η μπάλα τελικά, δεν υπάρχουν βολές. Βαγενάς για τον Ασιπιτάνο. Βαγενάς. Δόνος σου 3 πόντων, ευστοχή. Ευστοχή και μειώνει η Πρέβεζα 52-64. Από το τρίποντο του Δόνου. Διαφορά στους 12. Κάποιο φάουλ εκεί. Βήματα τελικά δίνουν οι διαιτητές των Καραγιαννίδη. Ίσως να γίνει και κάποιο φάουλ εκεί στον Βασίλη Βαγενά. Διαιτητές ωστόσο έδειξαν βήματα. Σούτ 3 πόντων για την Νικόπολη. 55-64. Η Νικόπολη μειώνει στους 9. Για να δούμε τι μπορεί να καταφέρουν τα παιδιά του Σπύρου Πολίτη. Ο Δόνος θα κερδίσει το φάουλ και θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Η διαφορά κατέβηκε κάτω από τους 10. Ο Δόνος ευστοχεί στην πρώτη, 56-64. Θα δούμε αν έχει αντοχές η Νικόπολη. Αστοχεί ο Δόνος, κάνουν και είδατε τι παιχνίδια κάνουν οι μπάλες μερικές φορές, η μπάλα στην συγκεκριμένη περίπτωση. 56-64. Πάλι κάποια διακοπή, έχει να κάνει και αυτή τη διακοπή με το φύλλο αγώνα. Διαιτητές λένε στους παίκτες να πάνε στους πάγκους προκειμένου να λυθεί αυτό το πρόβλημα με το φύλλο αγώνα. Ηλεκτρονικό.
Δεν ξέρω αν είναι μέσα από το σύστημα ή αν είναι πρόβλημα του διαδικτύου που έχει το κλειστό της Πρέβεζας. Από ό,τι ενημερωθήκαμε, το πρόβλημα είναι στο πρόγραμμα της ΕΟΚ όσον αφορά το ηλεκτρονικό φύλλο αγώνα. Ας ελπίσουμε να λυθεί και να μην υπάρχουν παρόμοια προβλήματα στις επόμενες αγωνιστικές. Το καλάθι για τους Γαργαλιάνους. 66-56, διαφορά στους 10 και πάλι. Καλάθι από τον Δαμιανάκο. Δόνος. Νίκας. Συγχαίρει τους παίκτες του. Ο Δόνος κέρδισε το φάουλ. Το σκορ 58-66. Και τώρα 59-66. Η διαφορά μειώθηκε στους 7. Κάτι λιγότερο από 2 λεπτά ακόμη για την λήξη του αγώνα. Φάουλ που θα κάνει ο Σιπιτάνος. Οι φωνές του Σπύρου Πολίτη. Φάουλ που κέρδισε ο Γαβρίλης. Ευστοχή στην ελεύθερη βολή. Την πρώτη. 67-59. Αστοχή στην δεύτερη. Ο Δόνος θα πάρει το rebound και θα δώσει για τον Σιπιτάνο. Τσιτσόνης. Σιπιτάνος. Δόνος. Θα κάνει το λάθος. Οι Γαργαλιάνοι τρέχουν. Ο Τσιτσόνης, συγγνώμη, θα κάνει το φάουλ. Και 2 ελεύθερες βολές. Ο Καλατζή. Το βλέπετε εδώ στην γραμμή των ελευθερών βολών, ο παίκτης των Γαργαλιάνων, από τους κορυφαίους του παιχνιδιού. 68-59. «69-59». Δόνος των 3 πόντων, αστοχή. Το rebound για την ομάδα των Γαργαλιάνων. ...63 δευτερόλεπτα περίπου. Ο Σιπιτάνος θα πιέσει. Το καλάθι για να γίνει το 71-59. Το καλάθι από τον Κλεφτάκη. Οι πρώτοι 2 πόντοι για τον Θεοφάνη Κλεφτάκη. Time out που ζήτησε ο Σπύρος Πολίτης προκειμένου να δώσει κάποιες οδηγίες, αν και ο χρόνος πλέον είναι ελάχιστος για να καλύψει αυτή τη διαφορά των 12 πόντων η ομάδα της Πρέβεζας.
Το time out ολοκληρώθηκε. 71-59. Ο Τσιτσόνης θα επαναφέρει για την Νικόπολη. Σιπιτάνος για τον Βαγενά. Τσιτσόνης. Βαγενάς θα κάνει το screen. Σιπιτάνος. Το λάθος εκεί του Σιπιτάνου. Πάρα πολλά λάθη από τους παίκτες του Σπύρου Πολίτη στο σημερινό παιχνίδι. Πρώτο για τη νέα αγωνιστική χρονιά. Η Νικόπολη δεν θα γλιτώσει την ήττα. Επιστρέφοντας στην National League 2 μετά από πάρα πολλά χρόνια. Πρώην τρίτη εθνική κατηγορία. Τσιτσόνης θα τρέξει την Νικόπολη. Δόνος για τον Νίκα και πάλι Δόνος. Τσιτσόνης σουτ 3 πόντων, πολύ μακρινό. Άστοχος βέβαια ο Ντίνος Τσιτσόνης. Ελάχιστα δευτερόλεπτα απομένουν ακόμα για την ολοκλήρωση του αγώνα. Ο Σιπιτάνος θα κάνει το φάουλ και ο Γαβρίλης θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. ...71 για τους Γαργαλιάνους, 59 για την Νικόπολη. ...72-59... Μία ακόμη ελεύθερη βολή. ...73-59... Νομίζω όλα έχουν κρυθεί πλέον εδώ και αρκετή ώρα. Κασκάνης, θα χάσουν την μπάλα. Επίθεση για τους Γαργαλιάνους. Κρατάνε την μπάλα να ολοκληρωθεί το παιχνίδι. Η Νικόπολη, όπως βλέπετε, δεν πιέζει. Σουτ 3 πόντων, πολύ μακρινό. Rebound για τους Γαργαλιάνους. Δεύτερο σουτ 3 πόντων. Νίκας. Θα τον αφήσουν οι παίκτες των Γαργαλιάνων. Ο Νίκας αστοχεί. Το παιχνίδι ολοκληρώνεται με την ήττα της Νικόπολης στην έδρα της με 59-73 από τους ανώτερους Γαργαλιάνους, από την ανώτερη ομάδα των Γαργαλιάνων στην πρώτη αγωνιστική. Να δώσουμε γρήγορα και τους πόντους για την Νικόπολη. Βαγενάς 6 με 2 τρίποντα, ο Τσιτσόνης 4 πόντους με 1 τρίποντο, Σιπιτάνος 13 με 1 τρίποντο, Χρήστου 2, Νίκας 16 με 3 τρίποντα, ο Πουτόπουλος 2, ο Ζολότας 4, Παπαδημητρίου 2 και ο Δόνος 10 πόντους με 1 τρίποντο. Για την ομάδα των Γαργαλιάνων, Κλεφτάκης 2, Γιαννόπουλος 3 με 1 τρίποντο, Κασανιώτης 10, Σίμοβιτς 9, Δαμιανάκος 7 με 1 τρίποντο, Κάπης 6, Γαβρίλης 16 με 2 τρίποντα και Καλατζή Μάνουελ 20 με 3 τρίποντα. Ο πρώτος σκόρερ λοιπόν του αγώνα και των Γαργαλιάνων φυσικά. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται η μετάδοσή μας, μαγνητοσκοπημένη μετάδοση από το κανάλι της Νικόπολης στο YouTube, το Νικόπολη PC.
Μια παραγωγή του On Sport, του αθλητικού καναλιού του On TV, σε περιγραφή του Γιάννη Βασιλιάδη, κάμερα ο Ανδρέας Αμάραντος. Από εμάς, ευχές για ένα ευχάριστο βράδυ.